Αυτός είναι. Γιώργο, από την άλλη το τιμόνι σου. Και στρίβε το ταυτόχρονα, ίσιος εδώ. Και άλλο πήγαινε και άλλο πίσω. Ξανακατέβα και ξανά ίσιοσέ το. Πήγαινε και άλλο πίσω για να ισιώσει κι άλλο. Ωραίος, έτσι όπως είσαι, έλα. Σιγά σιγά, Αυτά είναι. Σιγά σιγά, Μη στρίψω το τιμόνι εκεί. Α. Αυτή είναι πολύ ωραία φωτογραφία, φίλε. Περίμενε, να σε κάνω φωτογραφία, George, περίμενε. Sorry, λίγο να περάσω μία.